Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 21 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube, αλλά και σε εσάς που μας επιλέγετε από τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify για να μας ακούσετε. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο και σας έχουμε ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα στο σημερινό podcast. Έχουμε να τα πούμε ένα μήνα. Χρήστο, το μικρόφωνο σε σένα. Μου είχε λείψει και αυτό το intro και το podcast. Είχαμε κάποιες υποχρεώσεις, οπότε αναγκαστήκαμε να κάνουμε έτσι μια μικρή παύση στα επεισόδια. Μια παύση. Πέρασε και το Πάσχα. Ναι. Φάγαμε, ήπιαμε. Βεβαίως. Και επιστρέψαμε εδώ δρυμύτεροι στον αγώνα μας. Και τι έχουμε ξαφνικά μπροστά μας, έχουμε remaster. Έχουμε remaster, έχουμε RTX 5060. Τι άλλο έχουμε, Χρήστο? Έχουμε κονσόλες. Μπράβο, έχουμε και κονσόλες, έχουμε λίγο Intel, λίγο από όλα θα έλεγα. Ναι. Λίγο gaming, λίγο τεχνολογία, πλησιάζει κιόλας και η Computex, την οποία θα έχουμε ένα dedicated, θα έλεγα, podcast. Καλά θα έλεγες. Οπότε, ναι, μπορούμε να ξεκινήσουμε με να πούμε αναφορικά, δηλαδή, ένα-ένα τα νέα μας. Πάμε, ναι, βεβαίως. Και το βασικότερο δηλαδή από όλα ήταν αυτό το οποίο ξαφνικά λες, ξυπνάς μια ωραία μέρα και βλέπεις Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered και λες τι έγινε τώρα εδώ. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Τίποτα. Σε χρονομηχανή. Ναι, αυτό ακριβώς. Κάτσε να τα πούμε. Θες να τα πούμε περιληπτικά ή να... Ας αναφέρουμε για το Elder Scrolls, για το Remastered, για το πώς έγινε το πράγμα, ρε παιδί μου. Ναι. Θα ξεκινήσουμε, μπράβο, με το Remaster του Elder Scrolls 4 Oblivion. Όσοι είναι, εντάξει, της δικιάς μας γενιάς και πιο πίσω το ξέρουν πολύ καλά και γενικά το συγκεκριμένο παιχνίδι της σειράς έχει μεγάλο fan base. Έχει, ναι. Δηλαδή, Σίγουρα. από όλη τη σειρά ήταν αγαπημένο το Oblivion τότε. Πώς το λένε, εγώ δεν είχα μεγάλη επαφή με το συγκεκριμένο. Να ξεκινήσω λέγοντας αυτό. Mm-hmm. Δηλαδή, τότε εκείνη την εποχή ήμουνα πιο πολύ σε Neverwinter Nights 1, Neverwinter Nights 2 και το Shaker το 2. Δηλαδή, αυτά έπαιζα. Αλλά είχα ασχοληθεί πολύ λίγο με το Oblivion. Βέβαια, εντάξει, καταλαβαίνω, σίγουρα έχει μεγάλο fanbase και θεωρώ ότι είναι από τα παιχνίδια που έπρεπε να γίνουν remaster. Το τραβούσε ο οργανισμός τους. Ήτανε και να σου πω ότι ήτανε και μεγάλη φάση τότε στο 360 στο Xbox που είχε βγει το συγκεκριμένο και ήτανε, λες και το έπαιζες σε σχέση με το PC, είχε τεράστιες διαφορές. Και από τη στιγμή που ξεκίνησε αυτό το πράγμα που λεγόταν, ξεκίνησε. Ναι, τροποντινά, το modding στο συγκεκριμένο παιχνίδι στο PC δημιουργήθηκε ένα τεράστιο χάσμα μεταξύ της έκδοσης του Xbox και του PC που έκανες πραγματικά ό,τι ήθελες στην έκδοση για PC στο Elder Scrolls. Ναι, ούτε μεν ήταν από τα πολύ αγαπημένα μου, γιατί εκείνη την περίοδο ήταν λίγο... ήταν πολύ πριν το World of Warcraft γίνει εδραιωθεί στα MMO. Ήταν ένα παιχνίδι όμως που σε έβαζε πολύ καλά στο RPG. Βέβαια, κλασικό καλό RPG. Σίγουρα, ναι. Σκέψου έπεφτε μαζί στο περίπου, έτσι, γιατί το Neverwinter Nights το πρώτο ήταν παιχνίδι του 2002, ήταν πιο πριν. Ναι, έχει το 2, το Neverwinter Nights, νομίζω πρέπει να πέφτει περίπου την ίδια χρονολογία με το Oblivion, το original. Κοίτα, έχω την εντύπωση πως ναι. Αλλά όπως και να έχει... Θέλω να πω, όπως και να έχει, μπράβο. Είναι από τα all-time classic το Oblivion και τώρα έρχεται η Bethesda και μας φέρνει το remaster, το οποίο τι περιέχει, Λουκά? Τα πάντα. Τα πάντα, ναι. Έχει δηλαδή το βασικό παιχνίδι ενημερωμένο πλήρως, με όλα τα updates, όλα τα DLC που είχε η αρχική έκδοση, συμπεριλαμβανομένου συγκεκριμένα και το Shivering Isles και Knights of the Nine. Όσοι είναι πιο γνώστες στο παιχνίδι τα ξέρουν πολύ καλά. Και έχουμε και deluxe έκδοση. Αυτό, εκεί ήθελα να...
αυτό το πράγμα με το upselling και δο- ε, δηλαδή, συγγνώμη, Ναι, για ναι, 10 ναι. ευρώ παραπάνω, άμα την πάρεις ξεχωριστά, ή από 55-65 πώς βγαίνει στην τελική τιμή, τα 10 ευρώ παραπάνω, είναι τρομακτικά τραγικό το ότι βάζουν μέσα και το skin για το άλογο, βάζουν μέσα και την πανοπλία, βάζουν μέσα και μερικά ακόμα πράγματα. Μμμ. Ενώ το game, ξέρεις, θα αρμέξουμε και μετά από 30 χρόνια, ξέρω εγώ, ένα παιχνίδι, όχι μόνο 20. Ξέρεις Ωραία, να πω κάτι πάνω σε αυτό. Πες το. Δεν ξέρω, τη συγκεκριμένη κίνηση δεν είμαι σίγουρος αν τη θεωρώ άρμεγμα, να πώς θα βγάλουμε λεφτά. Ναι, Γιατί είναι legit κάτι που θέλουνε πολλοί οι χρήστες. Δηλαδή η κοινότητα είναι, που εφόσον αγαπάει τόσο πολύ αυτό το παιχνίδι, το θέλει. Άρμεγμα θα θεωρούσα, ρε παιδί μου, εντάξει, έχουμε παραδείγματα ναι, από εταιρείες που θέλουν να το τραβήξουν από τα μαλλιά ναι, ένα franchise, π.χ. ένα παιχνίδι για να βγάλουν λεφτά. Στην προκειμένη περίπτωση, και όταν μιλάμε τώρα για την Bethesda, εντάξει, έχουμε πολλούς λόγους να μισούμε την εταιρεία, αλλά κάνοντας τέτοιες κινήσεις, λίγο, αν δεν τη μισούμε στο 100%, τη μισούμε στο 70%, στο ή στο 70, 80%, ναι. Αν δεν είναι τίποτα κάπου εκεί. Activision ή κάτι τέτοιο, αλλά Αλλά ναι, ισχύει. και πάλι σκέψου, αυτό που είπες τώρα για την τιμή. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Το να σου βάζει deluxe έκδοση με διάφορα καλούδια και να στο χρεώνει. Βέβαια, στην προκειμένη περίπτωση στο χρεώνει 10 ευρώ παραπάνω. Υπάρχουν κάποια παιχνίδια που ανάλογα και με το έξτρα περιεχόμενο που σου δίνουν, το χτυπάνε ανάλογα. Ναι, ναι, Το 55 ευρώ, αν συνυπολογίσουμε, αν έχουμε στο μυαλό μας τέλος πάντων, πόσες βελτιώσεις έχει το παιχνίδι, ναι, δεν γιατί το σωστά, είναι δικαιολογώ. και αυτό το κομμάτι. Εντάξει. Κοίτα, για μένα είναι λίγο η τιμή του ακριβή γενικά το πενηντάρικο, Θα πούμε και αλλά μετά για δέχομαι, τις τιμές, γιατί έχουμε και μπράβο, άλλους τίτλους. δέχομαι το γεγονός ότι αν αγαπούσα αυτό το παιχνίδι, αν αγαπούσα το franchise και ήμουνα φαν, θα τα έδινα. Ναι. Και, Το καταλαβαίνω. Το και καταλαβαίνω. καταλαβαίνουμε κιόλας και τις βελτιώσεις που έχουν γίνει στο παιχνίδι, και από ό,τι αναφέρει και η Bethesda, έχει γίνει ένας συνδυασμός της παλιάς μηχανής γραφικών Ακριβώς. και σε συνδυασμό τώρα με την Unreal Engine 5. Έχουν βελτιωθεί οι textures, έχει πάει σε 4K η ανάλυση, τα περιβάλλοντα, όλα έχουν βελτιωθεί. Και το βασικότερο, γιατί δεν το έχω πιάσει καθόλου και το Remastered, ό,τι βλέπω από τα σχόλια και στο Steam που μπορούμε να δούμε, είναι πολύ θετικά. Ναι, Εντάξει, ναι, οκ. ναι, ναι. Υπάρχουν και κάποιοι που αναφέρουν προβλήματα τεχνικά, δηλαδή κρασάρει το game, Αυτά θα κάνει, υπάρχουν. που εντάξει, αυτά θα υπάρχουν, οκ. Τι άλλο? Και επίσης αποδεικνύεται ότι έκανε πόσες πωλήσεις είπαμε? Πάνω από 4 εκατομμύρια τις πρώτες 2 ημέρες κυκλοφορίας. Κάπως έτσι είναι τα δεδομένα. Σωστά, ναι, και έκανε σύμφωνα με αναφορές 216.000 ταυτόχρονους παίκτες. Ναι. Πολύ, πολύ σημαντικό αυτό, πάρα πολύ καλό. Για ένα game 20 ετών που απλά ξέρεις, έκατσε Ναι, μια ομάδα δεν ξέρουμε πόσων ατόμων πάνω σε αυτό, το έκανε remaster, αλλά το έκανε σωστά remaster, δηλαδή το έφερε ναι. στην Unreal Engine 5, κράτησε το back-end, το κομμάτι της παλιάς μηχανής για να μην το διαλύσουν τελείως, γιατί θα Ναι. έσπαγε πολλά πράγματα στο παιχνίδι, η αλήθεια είναι. Μμμ. Οπότε διατηρήσανε την original μηχανή για το gameplay, τα mechanics, τα physics και όλα αυτά, και από πάνω Ναι, κάνανε ένα ωραίο polish και φτιάξανε πράγματα με την Unreal Engine. Και νομίζω ότι θα τους πήρε και πάρα πάρα πολύ πολύ καλό. καιρό, να σου πω την Πάρα πολύ αλήθεια. καλό. Ναι, όντως δεν ξέρουμε, αλλά οκ. Ε, Πάντως, τι ήθελα να πω. Αυτό που γράφουμε και μέσα στο άρθρο, ότι σχετικά με τα νούμερα δηλαδή, Ναι, οι πωλήσεις που αναφέρει δεν συμπεριλαμβάνουν το Game Pass. Γιατί δεν αποτελούσε, τουλάχιστον στην έρευνα που έκανε αυτή η σελίδα, δεν συμπεριλαμβάνεται σε πραγματικές, όχι πραγματικές, να το πω πρακτικές πωλήσεις. ναι. Γιατί οι χρήστες του Game Pass το είχαν day one. Αλλά επειδή πρόκειται για συνδρομητική υπηρεσία, δεν το λαμβάνουν υπόψη με κανονικό αντίγραφο.
Ναι, οκ, οκ. Θα έπαιρνε ο καθένας. Αυτό. Πολύ ενδιαφέρον πάντως. Πολύ καλό. Αυτά τα remastered αξίζουν και με το παραπάνω. Τώρα όταν βγαίνουν Εντάξει. και μου κάνουν remastered, συγγνώμη, αλλά θα το πω. Όταν βγαίνουν και μου κάνουν remastered ένα παιχνίδι του 10. Πότε ήταν το The Last of Us? Α, Πότε ήτανε? κοίτα, Πείτε το εσείς. Πείτε το στα σχόλια. Από το 13. Το 13 ναι. δεν ήταν? Έχω την Λοιπόν. εντύπωση πως ναι, δεν είναι τόσο, Και έρχεται και μου τόσο κάνει παλιό. remaster και το προμοτάρουνε κιόλας και τρελά. Που ήδη το παιχνίδι εξ αρχής ήταν εξαιρετικό Μια χαρά και μου ήταν, κάνουν ναι. remaster. Αυτό είναι ένα παράδειγμα πώς θα βγάλουμε λεφτά. Για να σκεφτώ. Κατάλαβες. Δηλαδή, τόσο παλιά παιχνίδια, όταν το φέρνουνε στην τεχνολογία του σήμερα, αξίζει. Τόσο παλιά παιχνίδια, μιλώντας για το Oblivion, έτσι. Για το Αυτό. Oblivion, ναι. Γιατί άλλο θα μπορούσε να πεις όμως. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε. Έρχεται Μμμ. αυτό ακόμα πιο εντυπωσιακό, κατ' εμέ, και θα σου πω γιατί. Το Gears of Θέλω War πολύ να μάθω, γιατί όντως είναι και εμένα έρχεται, από τα αγαπημένα μου, ε, το πρώτο. έρχεται τον Αύγουστο, το λέμε, το ρίχνουμε έτσι τώρα το νέο, όποιος δεν έχει διαβάσει το άρθρο, Κακός, που το έχω και αρχικά. στο Δεύτερον, και μπείτε page, να το έτσι, δείτε. κακός. Δεύτερον, ναι, έρχεται από την Coalition το Gears of War Reloaded, το οποίο πρόκειται για remaster έκδοση του original παιχνιδιού, του πρώτου. Μία παύση και ξεκινάμε. Πάμε. Να κάνουμε μια γρήγορη εισαγωγή. Ξαναλέω, όταν θες να μισήσεις λίγο τα Xbox Studios, ξέρεις τι, επίτηδες το κάνουνε, σου παίζουνε πουθιά, έχουν απολύσει τόσο Εννοείται. κόσμο, έχει κλείσει στούντιο, έχει ακυρώσει παιχνίδια, γίνεται χαμός, χιλιάδες κόσμος έχει φύγει, παρόλα αυτά, πάρε ένα remaster του Oblivion. Ξεσηκώνεται, ο κόσμος γουστάρει. Πάρε τώρα και ένα remastered ακόμα του Gears of War. Το εντυπωσιακό όμως τώρα τι γίνεται. Θα είναι για όλες τις πλατφόρμες, δηλαδή θα είναι και για PlayStation 5. Σηκώνονται Τα φρύδια. τα φρύδια. Ναι, καλά ακούσατε, θα είναι και για PlayStation 5. Αλλά να ξεκινήσω ως εξής. Το Gears of War πάντα από την αρχή δηλαδή που το θυμάμαι, πάλι και αυτό στη γενιά τη δικιά μας είναι και πιο πίσω, Ναι, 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 ναι. με εντυπωσίαζε full και ήταν από τα πιο δυνατά χαρτιά της Microsoft, ξέρεις, από την πράσινη πλευρά του Xbox ή PlayStation, Μπράβο, μετά ναι. το Halo, θεωρώ. Δεν ξέρω τι πιστεύεις εσύ, θέλω να μου πεις. Πρώτα, ας πούμε, ήταν το Halo Οκ. σαν το δυνατό χαρτί και μετά ήταν και το Gears. Νομίζω ότι ήταν Δεν ξέρω τι από τα πιστεύει launch παιχνίδια του 360 Ναι, και ναι, ναι. ήταν όντως από τα δυνατά franchise. Ναι, έμεινε, δηλαδή και τα επόμενα που Ήτανε, βγήκανε το κρατήσανε, αλλά μετά εντάξει, άλλαξε και ο κόσμος με το τι ήθελε εντάξει, και αλλά το θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ήταν από τα πιο δυνατά έτσι, παιχνίδια ήταν της και κονσόλας. ατμοσφαιρικό. Αρκετά Μπράβο. ατμοσφαιρικό. Και Είχε ωραία. τεχνολογικά Ναι. ήτανε μπροστά. Πάντως επειδή δεν είχα Xbox ποτέ και ούτε είχα ασχοληθεί με Game Pass, δεν είχα καμία εικόνα με το παιχνίδι. Ναι, οκ, Οπότε οκ. Κατανοητό και και αυτό. και Και πάντα και ήρθε στο πάντα PC μου βέβαια, άρεσε. ναι, Ναι, ήρθε στο πολύ PC αργότερα. και για να πούμε το εξής. Remastered έχει ξαναγίνει το πρώτο παιχνίδι και Μμμ. έγινε το 2000, κάτσε να το θυμηθώ. Ήταν το 2015 Οκ. και λεγότανε Ultimate Edition, Ναι, που σωστά. πάλι αποτελεί ένα remastered, αλλά έχει συγκεκριμένες διαφορές η τωρινή έκδοση. Πέρα από το γεγονός ότι έρχεται και σε άλλες, έρχεται στο PlayStation 5, έρχεται στο Steam μέσω του PC, μέσω Xbox PC, το Ναι, ναι, αναφέρει, ναι, ναι, Xbox ναι. Cloud Gaming και στις τελευταίες κονσόλες του Xbox Series S και Series X. Τώρα, συμπεριλαμβάνει πάλι όπως με την ίδια λογική που είχε το Oblivion, έχουμε το βασικό παιχνίδι, ενημερωμένο πλήρως. Όλα τα DLC, καθώς και το Bonus Campaign Act. Ναι, ναι. Ήταν κάποια επιπλέον αποστολή, ας πούμε. Ναι, που ήταν μόνο στο DLC. Την Ναι, είχες ναι. μόνο αν έμπαινες στο DLC.
έχουμε χάρτες για το multiplayer και όσον αφορά το multiplayer παίζει το cross-platform, cross-play και cross-progression, κάπως έτσι το Για αναφέρει. να τα πάρει τα Μέσα saves στο σου από άρθρο. τη... Ναι, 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 ναι. Πάντως, Πολύ καλό. όντως, αυτό το remaster που ανέφερε στο παλιό του 15 ήταν όντως για να φέρουν τον τίτλο από το 360 στο One. Για να μπορεί να παιχτεί στην Ναι, πιο καινούρια, ναι. στην τότε σύγχρονη πλατφόρμα Μμ, της μμ. Microsoft. Αλλά ναι, ενέχει και κινδύνους ένα τέτοιο remake του remake. Βέβαια ναι, αυτοί πήραν το original και το φτιάξανε και το περιμένουμε. Και η αλήθεια είναι ότι είναι μια καλή περίοδος τώρα να κάνεις κάτι τέτοιο, γιατί δεν υπάρχουν καλά παιχνίδια γενικότερα. Μπράβο. Λουκά, ξαναπες το. Είναι μια καλή περίοδος να κάνεις κάτι τέτοιο, γιατί δεν υπάρχουν καλά παιχνίδια γενικότερα. Όπω το είπα ακριβώς ρε παιδιά. Εντάξει, δεν το περίμενα τόσο copy-paste. Αλλά ναι, λοιπόν, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δηλαδή Και χαιρόμαστε με σκέψου. πράγματα τα οποία και μας κάνει καλό, γιατί και το Gears of War, όσο και αν το έπαιξες είτε λίγο είτε καθόλου είτε σε ένα mall, επειδή τότε βλέπαμε εμείς από το σχολείο 360 στημένο με Gears of War και παίζαμε αυτό το παιχνίδι, οπότε λέμε πολύ ωραίο είναι. Καμία σχέση με το να το παίζεις full. Σίγουρα. Εγώ σκέψου, επειδή το ανέφερες τώρα το θυμήθηκα Ναι, φλασιά, έπαιζα λίγο Gears of War, όχι το πρώτο προφανώς, πρέπει να παίζα το 3, δεν θυμάμαι καλά. ναι, ναι. Όταν πήγαινα στο πλαίσιο, όταν ήμουν Λύκειο και πήγαινα στο πλαίσιο που είχαν παιχνίδια που διαφήμιζαν, ξέρω εγώ, υπολογιστές και τέτοια, εκεί έπαιζα λίγο Gears of War, μόνο εκεί. Ναι, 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 ναι. Να πω ότι όταν εννοούσα το Xbox το πρώτο, εννοούσα το 360 το πρώτο, Ναι, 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 το ναι. χοντρό το μεγάλο. Όχι το original Xbox. Υπήρχε περίπτωση. Αλλά ναι, Πάντως, Unreal Engine 3, έτσι. ναι, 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 Unreal Engine 3, τι ωραίες εποχές. Έβλεπες τα Πάντως, λογότυπα. τώρα που και μέσα στη σελίδα του Xbox, δηλαδή και από την επίσημη ανακοίνωση για το remake, Ναι. αναφέρουνε, ξέρεις, τα τεχνολογικά τις, Α, τι αναβαθμίσεις τι έχει. αναβαθμίσεις, Ε, ναι. Έχει 60 FPS στο campaign, 120 στο multiplayer, λέει, 4K resolution, εντάξει. Ναι. Εδώ έχουμε ένα Ε, side by side, σαν να λέμε, από το original που ήταν στα ακριβώς. 720p 30 fps, το Ultimate Edition που ήταν 1080 στα 30 fps και η καινούργια έκδοση που είναι 4K στα 60. Αλλά προφανώς ναι, φαντάζομαι ότι δεν θα έχει θέμα να ανέβει και πάνω από τα 60. Ναι, Κάποια games αυτό όμως είχαν πρόβλημα, αλλά φαντάζομαι ότι αυτό αυτό πιστεύω το και έχουν. εγώ. Και βλέπουμε εδώ Όχι, πέρα ότι από το πρώτο game έχουν αλλάξει πολλά πράγματα και στα textures, αλλά φαίνεται να έχει γίνει και remodeling, δηλαδή δεν είναι ένα απλό skin όπως θα έλεγε κανένας, ξέρω. Είναι λίγο ναι, πιο δουλεμένη η κατάσταση. Βέβαια δεν είναι πολύ πιο δουλεμένη μπράβο. από την Ultimate Edition, εκεί βλέπουμε ότι είναι τα ίδια Όχι, τα εντάξει, assets. αλλά αυτό μένει να το δούμε στην πράξη και να το δουν οι χρήστες στην πράξη όταν θα παίξουν το παιχνίδι. Και το σημαντικότερο από όλα είναι ότι το έχουμε γράψει και στο άρθρο κάτω-κάτω, Ναι, ναι, ότι ναι. όσοι συνδρομητές έχουν το Game Pass Ultimate ή το Game Pass για το PC, θα το έχουν στο library Day One. Και Οκ, αυτό. από πρώτη μέρα. Και επίσης, όσοι είχαν αυτό που λες και εσύ, την Ultimate έκδοση που είχε βγει το 2015, θα αναβαθμίσουν στη Reloaded δωρεάν. Ναι. Thumbs up. Μπράβο. Επιβεβαιώνοντας ότι μάλλον δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Όχι, όχι, Θα όχι. πρέπει να Κοίτα, πούμε, όχι, δώσ' το σε όλους. Όποιος έχει ένα αντίγραφο στο 360, δώσ' το και σε αυτόν. ναι, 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 ναι. Εκεί Άσχετα αν τίποτα. έχει κάτι να το παίξει. Πρόσεξε. Μαζί σου, αλλά είπαμε Bethesda και Xbox. Ναι, ναι. Πρέπει να βρούμε τρόπο να τη μισήσουμε. Κάτσε λίγο, Ισχύει, είπαμε. ισχύει. Θα το αναφέρουμε αργότερα το κομμάτι για το Apex Legends, γιατί μέσα αναφέρει εκεί πέρα. Έχει ένα Α, ναι, πεντάλογο, εξάλογο προτάσεων που λένε ότι πώς μπορεί να σου τύχει μάλλον, να σε απολύσουν εάν δουλεύεις σε ένα μεγάλο game studio. ακριβώς, Και ακριβώς. έχει Δεν μέσα το χρειάζεται να όνομα αναφερθούμε. Microsoft. Ναι, δεν Φάση χρειάζεται να σε αναφερθούμε πάρα εξαγόρασε η πολύ. Microsoft, σε απολύει. Απολύτως. Ναι, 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 ναι. Απλά και Αυτά όμορφα. λοιπόν. Και Αυτά για όσον το αφορά τα remaster. remaster. Μπράβο. Ο Πολύ βασικός θετικό. λόγος Πολύ που ωραίο. πλέον που περιμένουμε κάποιο καινούριο release αυτή τη στιγμή είναι παιχνίδια τα οποία είχαν βγει 20 χρόνια πριν, ας πούμε. Είτε το Gears του 2006, Ξέρεις είτε... κάτι. Ναι, Ε,
είτε και το Gears είτε το Oblivion, ναι, 20 χρόνια. Το Oblivion είναι 20 χρόνων game, ξέρω Ναι, εγώ, ναι, ναι, περίπου. ναι. Εντάξει. Αλλά αυτά είναι ωραία remastered να γίνονται. Τόσο παλιά παιχνίδια, τόσο λατρεμένα από τον κόσμο, από το κοινό, είναι καλά, ρε φίλε. Καλά είναι, καλά είναι. Ξέρεις τι άλλο, είναι κατά το ίμιση καλό, θα έλεγε κανείς. Ναι. Οι Πάμε. καινούργιες RTX 5060 και 5060 Ti. Λοιπόν, είναι ένα πράγμα το οποίο, ξέρεις, μας κάνει δύσκολη τη ζωή η Nvidia, αλλά προσπαθεί να μας την κάνει και εύκολη ταυτόχρονα. Ο λόγος που υπάρχουν αυτές οι κάρτες είναι γιατί δεν υπάρχει τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή γενικότερα, και όταν θες να αναβαθμίσεις, να πάρεις μια πιο φρέσκια GPU με φρέσκες δυνατότητες, έτσι τηλεμεταφερόμαστε λοιπόν τώρα στο PC και Σωστά. μένουμε στο PC, γιατί και τα remaster που αναφέραμε πριν θα είναι διαθέσιμα και σε PC. Οπότε θα θες μια κάρτα γραφικών για να τα παίξεις, κατά πάσα πιθανότητα. Αν δεν έχεις ήδη πάει σε κάποια AMD, είτε να έχεις κάνει ένα τύπου side grade σε κάποια RTX 4070 που θα ήταν προτιμότερο από τις κάρτες που θα σου πω τώρα, Σωστό. είναι η 5060 και η 5060 Ti. Ανακοινώθηκαν εδώ και περίπου μισό μήνα, λίγο παραπάνω, από τις 16 Τετάρτου, 15 Τετάρτου, κάπου εκεί. Σωστά. Ανακοινώθηκαν οι δύο κάρτες. Η 5060 Ti κυκλοφόρησε κιόλας από τότε, μισό μήνα πριν, και περιμένουμε πάρα πολύ την 5060 την απλή, την έκδοση των 8 GB. Αυτή θα είναι η έκδοση που θα έρθει στην αγορά. Και μέχρι στιγμής λέγεται ότι αυτή η επίσημη ημερομηνία κυκλοφορίας της θα είναι στις 19 Μαΐου. Μέχρι τότε όμως εμείς περιμένουμε, έχουμε την 5060 Ti, την έχουμε δει όχι αυτή τη στιγμή στο 8-bits, αλλά υπάρχουν reviews διαθέσιμα σε πολλά μέσα, δείχνουν ότι οι επιδόσεις της είναι χοντρικά ή μάλλον σχετικά κοντά με την... πώς θα την έλεγες, RTX λίγο παραπάνω από την 3070, κάπου Λίγο παραπάνω. Ναι. κάτι αντίστοιχο. Εντάξει. Κάτι αντίστοιχο. Μιλάμε για την 8 GB. Και τώρα περιμένουμε την 8 GB. Ναι, για την 8 GB, την 8 και τη 16 στην 5060 Ti, η επιδόση της είναι μεν σχετικά κοντά, όχι πάρα πολύ βέβαια, γιατί εντάξει, όποιο game θέλει λίγο παραπάνω μνήμη θα τρέξει καλύτερα στην 16 GB έκδοση. Γενικότερα όμως η Blackwell αρχιτεκτονική, το είχαμε πει και σε παλιότερα άρθρα βέβαια και podcast, είναι το ότι είναι ένα rebrand και το ότι ουσιαστικά οι διαφορές της από την ADA είναι περισσότερο στο software κομμάτι, ελαφρώς στους tensor πυρήνες, οι οποίοι και αυτοί είναι ανανεωμένοι, αρκετά περισσότερο από ό,τι είναι οι πυρήνες επεξεργασίας, για να το πούμε έτσι. Και η 5060 Ti 8 GB δεν αναμένεται να είναι πολύ καλύτερη από τη 4060 8 GB. Την Ti πάντα μιλώντας. Σε αυτή την περίπτωση βέβαια έρχεται να πέσει και η 5060, η 8 GB, η οποία μάλλον δεν έχει τις επιδόσεις που θα ήθελε η Nvidia. Και γι' αυτό και μάλλον θα θάψει κάποια reviews από ό,τι φαίνεται. Ένα άρθρο το οποίο βγήκε πριν μερικές ώρες στο Tom's Hardware αναφέρει ότι αρκετά review media που έχουν λάβει την κάρτα, σκέψου τώρα, να έχεις λάβει μια pre-release κάρτα στα χέρια σου, ναι, να την έχουν στείλει, είτε κάποιος partner, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν θα υπάρχει Founders Edition μοντέλο, και να μην έχεις πρόσβαση σε pre-release drivers για να το δοκιμάσεις. Και η Nvidia τι κάνει? Λέει ότι θα δώσει τους drivers στις 19 Μαΐου, την ημερομηνία που θα κυκλοφορήσει στην αγορά, ενώ όλοι οι reviewer από πολλά media θα ταξιδεύουν για να πάνε στην Computex που ξεκινάει στις 20 Μαΐου. Οπότε Ακριβώς. χρόνος να δοκιμάσουν την κάρτα και να δώσουν, ας πούμε, τα αντικειμενικά reviews, το βάζουμε σε εισαγωγικά, γιατί προφανώς υπάρχουν και περιπτώσεις άλλων review, είτε sponsored video, είτε άλλων μέσων, άλλων τρόπων να προωθήσεις ένα προϊόν, θα καθυστερήσουν και δεν θα υπάρξουν ενδεχομένως άνθρωποι που δεν θα πάνε στη φετινή Computex να έχουν καλύτερη κάλυψη αυτής της GPU. Σωστά. Το θέμα είναι, Σωστά. ναι, το θέμα είναι γιατί να το κάνεις αυτό, γιατί να θάψεις την ίδια σου την κάρτα. Δεν θα το έκανες αν ήξερες ότι είναι κάτι πολύ καλό, το οποίο θα βγει και σε μια πολύ καλή τιμή.
Αυτό με τις τιμές βέβαια είναι λίγο, παίζεται και λιγάκι, γιατί Αμφιλεγόμενο. είναι αμφιλεγόμενο, ειδικά τώρα με τους δασμούς προς την Αμερική. Υποτίθεται η Ευρώπη δεν είναι τόσο πολύ μπλεγμένη σε όλη αυτή την ιστορία. Η προτινόμενη τιμή της 5060 είναι $2.99, που στην Ελλάδα θα είναι λίγο παραπάνω, και με φόρους και μπορεί να φτάσει και τα 4. Αυτή τη στιγμή η 5060 Ti των 16 GB, αυτή που θα έχουμε και στο 8bit σε review σχετικά σύντομα, έχει τιμή από 610 μέχρι 650. Μιλάμε για μια κάρτα HH60 σειράς, η οποία κάνει 6 εκατοστάρια αυτή τη στιγμή. Και να πούμε και ότι οι επιδόσεις της, αν κάποιος θέλει να πάρει μια RTX 4070, καλύτερα να πάρει την RTX 4070 είτε Super είτε Ti, κι ας είναι μια γενιά πίσω, ή αντίστοιχα να στραφεί σε κάποια 9070 non-XT, είτε να πάει σε μια last gen AMD. Το κακό με τις last gen κάρτες, όσο προχωράμε μπροστά, και αυτό θα το πούμε και στο review, η αλήθεια είναι, για να κλείσουμε με την 5060 και το φιάσκο που πρόκειται να συμβεί, είναι ότι όσο πιο πίσω πας, φερειπίν, βρίσκεις μια RTX 3070 με 300 ευρώ, τη μισή τιμή από την 5060. Από επιδόσεις μπορεί να είναι 20 με 25% διαφορά, αλλά τις βρίσκεις 50% φτηνότερα. Ναι. Που λες, ok, βγάζει νόημα αυτό, θα την πάρω 50% φτηνότερα και θα χάσω μόνο 25% σε επιδόσεις. Δεν ακούγεται πολύ λάθος, είναι πολύ ωραίο. Ναι, αυτό και που στην πραγματικότητα... Στην πραγματικότητα όμως θα έχεις μια κάρτα η οποία καταναλώνει λίγο περισσότερη ενέργεια. Και το λίγο μπορεί να είναι από 50 έως και 80 βατ ενδεχομένως. Αυτό είναι το κακό. Το να καταναλώσει, το να έχεις μια κάρτα η οποία καταναλώνει λίγο παραπάνω, θα έχει μεγαλύτερη θερμότητα, θα είναι λιγότερο αποδοτική, τέλος πάντων, για να το θέσουμε έτσι. Και σε κάποιες περιοχές, και στην Ελλάδα θα πούμε, ότι και το ρεύμα δεν είναι και το πιο φτηνό πράγμα στον κόσμο. Οπότε το σκέφτεσαι και έτσι. Οπότε θες να πάρεις μια πιο καινούργια, αλλά πιο ακριβή GPU, γιατί οι τιμές φτιάχνονται με την τωρινή αγορά. Δεν είναι ότι φτιάχνεται επειδή καίει λιγότερο, κοστίζει 50% περισσότερο. Εντάξει, είναι μεγάλο μέρος της διαφήμισής τους, το efficiency, το power efficiency, οπότε θα μπορούσε να η κάθε εταιρεία να το βάζει ως έναν παράγοντα για την κοστολόγηση. Σίγουρα, είναι κάτι καινούργιο, ναι. Το βάζει, ναι. Αλλά το κατά πόσο το θεωρεί κρίσιμο. Είναι αυτό που λες και εσύ, ακριβώς. Αλλά ο κάθε χρήστης θα πρέπει λίγο να το ζυγίζει αυτό που έχουμε πει πάρα πολλές φορές και θα συνεχίσουμε να το λέμε, γιατί η κατάσταση δυστυχώς έτσι είναι. Θα συνεχίσουμε να το λέμε ότι πρέπει να το ζυγίσει ανάλογα με τις ανάγκες του και πραγματικά. Γιατί αν το βλέπει μόνο και μόνο από άποψη θέλω να παίζω τα παιχνίδια, δεν με πειράζει όλα αυτά που λέτε για κατανάλωση κλπ. Οκ, έχεις τα λεφτά, υπάρχει διαθεσιμότητα. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα. Τα κούβερ θέλει όλα αυτά. Ναι. Τι με νοιάζει αυτά που λέτε τώρα εσείς. Θα βάλω το upscaling μου, θα βάλω το DLSS στο balance, θα παίξω και 1440p με την 5060 Ti. Spoiler, μπορείς να παίξεις μια χαρά 1440p, οπότε τι θες την 3070 την παλιά ή τι θες την 4070 τη Super. Εκεί θα σου πω ότι πάρε τη 4070 Super ή την απλή που έχει 12 GB και θα είσαι κομπλέ. Μια χαρά. Για λίγο ακόμα. Υπάρχουν πολλά παιχνίδια που τα 8 GB πλέον είναι... δεν είναι μάλλον αρκετά και θα αρχίσει να φαίνεται όλο και περισσότερο αυτό. Πάντως για να κλείσουμε αυτό που είπες πριν, ότι για ποιο λόγο η εταιρεία, η Nvidia, να κάνει κάτι τέτοιο και να θάψει εισαγωγικά τον εαυτό της, την μικρή της κάρτα. Κανένα νόημα. Το μόνο που θεωρώ είναι ότι θέλει να την καλύψει, να της ρίξει χώμα, βασικά κυριολεκτικά να τη θάψει για να φέρει στην επιφάνεια τη μεγάλη έκδοση. Μόνο αυτό. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο είδους upsell προς την TI δηλαδή, ή επειδή είναι όλα ρευστά αυτή την περίοδο θα μείνει έτσι απλά στον αέρα. Όπως και να έχει, θα μάθουμε σύντομα, ειδικά για την 5060 την απλή, την 5060 Ti. Κοιτάξτε εδώ το 8bit μέσα στο Σαββατοκύριακο, κάτι μπορεί να υπάρχει στον αέρα.
Πάντως, για να περάσουμε στο επόμενο θέμα, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για την Intel, επειδή Μμμ. μοιάζουν λίγο τα θέματα. Σωστά. Γιατί το πρόβλημα δηλαδή της Intel με τις πωλήσεις των επεξεργαστών. Οπότε τι θα έλεγες να πάμε σε αυτό το θέμα? Ναι, είναι και αυτό ένα παράδοξο, να σου πω την αλήθεια, γιατί Ναι. και system integrators, Dell, Hewlett Packard, και του εξωτερικού πολύ, δηλαδή εμ, δεν μου έρχονται τώρα μάρκες, αλλά κυρίως αυτές που είναι στην Αμερική και εδρεύουν εκεί δηλαδή και ασχολούνται με αυτό το region, προτιμούν ακόμα και σήμερα τους 14ης γενιάς επεξεργαστές Μπράβο. από Και τους επιστρέφουμε Core Ultra. και επιστρέφουμε και αυτό συνδυάζεται πολύ με αυτό που έλεγες ότι προτιμήστε είναι πιο, καλό για το συμφέρον του αγοραστή να πάει σε μια 4070 π.χ. Θα του Απλή, βγει ναι, καλύτερα ναι. μια απλή, με την ίδια Ακόμα και με τις λογική. τιμές των καινούριων που είναι Ναι. παλιές βγάζει νόημα. Που θεωρείται παλι ναι, ακριβώς. Οπότε και στην περίπτωση με τους επεξεργαστές, όντως φαίνεται ότι οι χρήστες προτιμούν και τους βγαίνει πιο, αποδοτικό, πιο efficient, πιο καλό σε specs, όχι σε specs. Ρε παιδί μου, αξίζει περισσότερο η 14η γενιάς. Και για πες, τι έχουν βγάλει τα νούμερα και η Η εκπρόσωπος εκπρόσωπο, της. η Intel μέσω εκπροσώπου της μίλησε για τα προϊόντα της εταιρείας και το τι αποδοχή έχουν στο κοινό γενικότερα και ειδικότερα, και ανέφερε ότι τόσο η 14ης γενιάς όσο και η παλιότερη, ακόμα πιο πίσω, η 13ης γενιάς Intel Core, πουλάνε αρκετά περισσότερα τεμάχια στους καταναλωτές σε σχέση με τους καινούριους Core Ultra. Και το βασικότερο από αυτό, ο βασικότερος λόγος μάλλον είναι οι τιμές, που είναι αρκετά πιο δελεαστικές. Τι άλλο θα μπορούσε να Ναι, είναι. ναι. Και το δεύτερο σημαντικό είναι ότι όχι μόνο οι τιμές τους είναι καλύτερες, αλλά και οι επιδόσεις τους δεν είναι τόσο κακές ώστε να μην τους προτιμήσουν. Αυτό είναι το gist από όλο αυτό το άρθρο, αυτό είναι το summary. Η σύνοψη, για να το πούμε ελληνικά. Η αρχιτεκτονική των Core Ultra ήταν λίγο ένα Ένα gamble track. για την Intel, μιας και πήγε σε tile-based design και είναι μεν πιο προηγμένη η διαδικασία, αλλά φαίνεται να είναι λίγο πιο πολύπλοκη και ενδεχομένως να μην βγαίνουν αρκετά κομμάτια από τους Core Ultra, γιατί πολλοί είχαν αναφέρει και την μικρή διαθεσιμότητα που είχαν. Και αυτό ίσχυε για όλες τις γενιές αυτές που αναφέρουμε, και τη 13η και τη 14η και τους Core Ultra. Ήτανε μία και η αλλαγή του ονόματος, λίγο το ότι πήγε να κάνει μια αλλαγή στην αρχιτεκτονική. Πολλά από αυτά επηρέασαν το κοινό, και οι reviewer είχαν και μεγάλο μερίδιο σε αυτή την απόφαση, παίξανε ρόλο δηλαδή, γιατί ανέφεραν ότι οι διαφορές από τη 14η γενιά δεν είναι και τόσο μεγάλες για να δικαιολογήσουν είτε την αναβάθμιση είτε κάποιος να χτίσει ένα καινούριο σύστημα στο σήμερα με Core Ultra. Οπότε αυτοί είναι οι λόγοι που για την ώρα οι 14 Για την ώρα, γενιάς μπράβο. αξίζουν, όχι τόσο όμως πλέον στο entry level, αλλά για αυτούς που είναι στο πιο high end. Εκεί θα μου πεις όμως... Και gamers, ok. Ναι, εκεί θα μου πεις όμως έχεις τους AMD απέναντι, όπου η AMD παίζει μπάλα με την X3D την αρχιτεκτονική και έχει μοντέλα όπως ο 7800 X3D και ο 9800 X3D, οι οποίοι φτάνουν στην κορυφή των chart όσον αφορά το CPU bound performance. Οπότε βγάζουν ακόμα λιγότερο νόημα η Intel γενικότερα. Πάρα πολύ ωραία κουβέντα και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Θεωρώ ότι έχει αρχίσει κατά πολύ και γέρνει λίγο η ζυγαριά προς το μέρος της AMD. Ναι. Και Δηλαδή, μάλλον λέγεται ότι θα υπάρξουν και Threadripper τώρα στα κοντά που θα έχουν τους μια είχε πιο... κάνει scrap. Τους είχε κόψει, Τους είχε κόψει. ναι. Είχε αφήσει μόνο σε κάτι OEM, κάτι Lenovo, τέτοιες εταιρείες είχαν κάποια OEM specific μοντέλα, μόνο για OEM δηλαδή, αλλά μετά δεν είδαμε κάποια καινούρια γενιά και τους άφησε. Ναι, σαν παραγωγή την είχε σταματήσει, ακριβώς. Ναι. Δεν μπορείς να πεις ότι θα μπορούσες να πας σε ένα κατάστημα και να πάρεις Threadripper όπως έκανες κάποτε. Πάντως αυτό με την Intel, το πρόβλημά της πλέον δεν είναι μόνο το ότι πουλάει λιγότερο και φαίνεται, είναι ότι έχει μείνει πίσω στον αγώνα του AI, και
Αυτό το πληρώνει τώρα πολύ, πολύ ακριβά, με την εταιρεία να ανακοινώνει επίσης και πολλές απολύσεις με τον καινούριο της τον CEO, που σκέφτεται, ή μάλλον θα συμβεί αυτό, το κύμα απολύσεων που ετοιμάζει είναι πάνω από το 20% του προσωπικού, δηλαδή περίπου 21.000 εργαζόμενοι θα χάσουν τη δουλειά τους, και όλο αυτό έρχεται σε μια προσπάθεια να μειωθεί η γραφειοκρατία και να επαναπροσδιοριστεί η εταιρική κουλτούρα της. Τώρα, αν αυτό δεν το έχει βγάλει το ChatGPT, τότε ποιος? Εμένα να με λένε Λουκά. Έτσι. Και ξέρεις κάτι, είναι αυτό που λέγαμε κάποια στιγμή σε προηγούμενο επεισόδιο, ότι βλέπουμε στην gaming βιομηχανία πάρα πολλές απολύσεις, ο Χρήστος φέρνει τα κακά νέα. Αλλά πρόσεξε, κάπου είχαμε αναφέρει, δεν είμαι σίγουρος αν το είχαμε πει στο προηγούμενο, στο επεισόδιο 20, που λέγαμε ότι υπάρχει ένα τρελό θέμα και με τις εταιρείες τεχνολογίας. Απλά φαίνονται με διαφορετικό τρόπο αυτές οι απολύσεις. Ναι. Και εδώ πέρα βλέπουμε ξεκάθαρα ότι όταν μιλάει για τόσο μεγάλο αριθμό εργαζομένων, ότι θα κοπούν αυτές οι θέσεις, μπορείς να καταλάβεις λίγο σε ένα βαθμό το μέγεθος του προβλήματος. Ακριβώς. Είναι τα 21.000 άνθρωποι και 15.000 άνθρωποι στην άλλη περίπτωση πέρσι. Μιλάμε για τεράστια νούμερα. Πολλοί κόσμος είναι αυτός που θα ανακυκλωθεί κάπως ή και όχι στην αγορά. Ναι. Αυτά σχετικά με την Intel. Θες να πάμε σε κάποιο άλλο έτσι controversy spiking θέμα? Θες να πάμε στη Synology ή θες να πάμε... να πάμε λίγο στη Synology αρχικά, έτσι, για να κάνουμε την στροφή των ειδήσεων πιο ομαλή. Έτσι ακριβώς. Θα κράξουμε και πάλι, αλλά θα κράξουμε με πιο... Με έχει λίγο, αυτό είναι λίγο πιο ήπιο κράξιμο, παιδιά, αλλά με έχει παραξενέψει αυτή η κίνηση της Synology, η οποία τι κάνει, Λουκά? Κλειδώνει εισαγωγικά κάποιους δίσκους για να τους κάνει, εγώ θα πω certified, τύπου έβαλε τη σφραγίδα της ότι ναι, αυτοί οι δίσκοι έχουν περάσει συγκεκριμένα τεστ, συγκεκριμένες δοκιμές με βάση την εταιρεία. Testing. Ναι, και εγώ αναρωτιέμαι ποιο το νόημα όλο αυτό. Δεν έχω κάποιο... Θύμησέ μου, τι NAS έχεις εσύ? Εγώ έχω ένα QNAP. QNAP έχεις. Παλιό. Δεν έχει σημασία. Ναι, εντάξει. QNAP, Synology... Τι σου έκανε το QNAP? Σου έκανε κάτι αντίστοιχο? Δηλαδή σου είπε παίρνεις update ακόμα αρχικά? Ναι. Παίρνεις ακόμα update, κανονικότατα. Και σκέψου ότι το συγκεκριμένο... Τώρα δεν μπορώ να σου διαβάσω απ' έξω τη μάρκα, αλλά είναι παλιό συστηματάκι. Αλλά update παίρνει, σαν λογισμικό παίρνει ακόμα update. Δεν έχει κάποιο θέμα. Okay. Έτσι θα πάρει update και τη Synology μία μέρα και ξαφνικά θα πει αυτός ο δίσκος που έχεις μέσα, δεν θα σου κάνω report το smart ολόκληρο, δεν θα σου κάνω check, επειδή λέει πάνω Western Digital και δεν λέει Synology, γιατί αυτό στην ουσία είναι αυτό που θα κάνει η Synology. Θα παίρνει λοιπόν τους σκληρούς δίσκους από τη Seagate και την Western Digital, γιατί η Synology δεν κατασκευάζει δίσκους, όπως καταλαβαίνουμε. Θα τους παίρνει στα εργαστήριά της ή ενδεχομένως να μισθώνει την Western Digital και την κάθε Western Digital για να το κάνει για αυτήν. Θα περνάει ένα custom firmware επάνω, το οποίο θα έχει το ID της, και όταν αυτοί οι δίσκοι μπαίνουν σε ένα Synology NAS συστηματάκι, θα διαβάζονται και θα λένε όλα good, πάμε να τους χρησιμοποιήσουμε. Κατά τα άλλα δεν θα υπάρχει κανένα άλλο lock. Θα είναι σε OS επίπεδο και όλο software. Δηλαδή δεν μπορείς να φτιάξεις ένα καινούριο δίσκο, ούτε να προσθέσει κάτι στους υπάρχοντες δίσκους που θα παίρνει από κάποιους άλλους. Αυτό για την Synology είναι το Certified. Ένα αυτοκόλλητο και ένα firmware που θα λένε το όνομά της και θα κλειδώνουν απ' έξω πολλούς χιλιάδες. Γιατί τώρα μιλάμε τα Synology, οποιοδήποτε να είσαι, και αυτό που έχεις εσύ της QNAP και ένα Synology, που προσφέρουν αυτή την ευκολία, που έχεις ένα μικρό σύστημα με ένα απλό SoC, με μια απλή μνήμη 8 ή 4 GB, το οποίο κάθεται, καταναλώνει λίγη ενέργεια και έχεις πάνω όλα τα δεδομένα σου και διαθέσιμα από παντού. Κάποια έχουν και VPN, κάποια έχουν και να μπορείς να τα δεις από τη WAN όταν είσαι απ' έξω από το δίκτυό σου, τέλος πάντων. Έχουν πολύ ωραίες ευκολίες. Είναι κρίμα που συμβαίνει κάτι τέτοιο.
και αυτή είναι η νέα πολιτική της Synology. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι πάνω σε αυτό. Και έχω να προσθέσω και εγώ μετά, γιατί κάναμε ένα βίντεο σχετικά με αυτό. Ναι, σωστά. Εγώ αυτό θέλω να πω και στο τέλος, δηλαδή για το βίντεο που έβγαλες. Με το που διάβασα το άρθρο, για ένα δευτερόλεπτο σκέφτηκα, ρε εσύ, λες όντως να ξεκινήσει να κάνει κάποια business τώρα με δίσκους, σκληρούς δίσκους, και μπήκα μέσα στη Synology να δω θα πουλάει πλέον δίσκους. Αλλά ένα αυτό. Ναι. Αυτό που δεν κατάλαβα είναι που το έχεις γράψει και στο άρθρο μέσα, ότι τα υπάρχοντα, στην παράγραφο που λες για τους λόγους της αλλαγής, ότι τα υπάρχοντα προϊόντα που λες πριν τη σειρά 25+, θα συνεχίσουν να υποστηρίζουν τρίτους δίσκους, οπότε και άμα κάποιος θέλει να πάρει αυτούς τους δίσκους από το σύστημα το παλιό του, να τους βάλει στο καινούριο που είναι 25+, θα ακολουθήσει τώρα μια διαδικασία softwareικού update στους δίσκους. Αυτό καταλαβαίνω. δεν κατάλαβα. Και όταν το έγραφα αυτό δεν είχε εξακριβωθεί ακριβώς. Ναι, και δεν είχε αποτυπωθεί ακριβώς τι θα συμβαίνει. Αυτό που αργότερα... Και να σε διακόψω, συγγνώμη, περίμενε. Η διαδικασία μεταξύ των κάθε εταιριών, δηλαδή το Simba, Seagate και πάει λέγοντας το πώς θα ελέγχονται οι δίσκοι από τη Synology για να πάρουν τη σφραγίδα να λέγονται έτσι. Αυτό με τους χρήστες που ήδη έχουν τους δίσκους και θέλουν να τα αναβαθμίσουν. Δηλαδή... Είναι αυτό εδώ το πρώτο κομμάτι που αναφέρει επάνω Ναι. ότι όσοι θα επιθυμούν να συνεχίσουν να χρησιμοποιούν τους δίσκους που έχουν, είτε από εδώ και στο εξής τέλος πάντων, δεν θα μπορούν να έχουν αναφορές υγείας των δίσκων. Το Smart δεν θα δουλεύει, που είναι τεράστιο πρόβλημα, γιατί ξέρεις, θες να γνωρίζεις ότι τα αρχεία σου είναι όλα εκεί και διαθέσιμα. Ναι, εάν δεν είναι διαθέσιμα, τότε αν δεν μπορείς να δεις μόνο την υγεία τους, να δεις εάν ένας δίσκος δεν είναι σε καλή κατάσταση, τότε δεν θα μπορείς να πλανάρεις, να τον αλλάξεις εγκαίρως. Και θα έχει και κάποιες ακόμα τέτοιους περιορισμούς που μόνο καλό δεν κάνουν σε αυτή την περίπτωση, γιατί θα πρέπει σε αναγκάζει κάπως να πας σε branded δίσκο ή να φτιάξεις το δικό σου NAS. Που ίσως έτη 2025. Ίσως αυτό αξίζει περισσότερο, παιδιά. Ναι, υπάρχει και, επί τη ευκαιρία υπάρχει και ένα κατατοπιστικότατο και πολύ ωραίο αναλυτικό βίντεο στο κανάλι μας. Αξίζει οπωσδήποτε να δείτε. Βέβαια είναι ένα overkill σύστημα, το οποίο στήθηκε με parts που είχαμε στην άκρη και βοήθησαν και κάποιες εταιρείες. Το σημαντικότερο είναι ότι η ουσία είναι ότι μπορείς να φτιάξεις ένα τέτοιο setup με σκέψου όταν αγοράζεις ένα Synology το οποίο έχει 8 bay ας πούμε ή και 6 bay, ακόμα και 4 θα σου πω, θα πληρώσεις 4 με 5 εκατοστάρικα και αυτό δεν θα περιλαμβάνει τους δίσκους. Κάτι αντίστοιχο λοιπόν μπορείς σίγουρα να το κάνεις με ένα off the shelf parts να το πάλι το bot με parts που έχεις στην άκρη. Οπότε το NAS στο σπίτι είναι αυτό που φτιάξαμε, ένα από τα βίντεο που φτιάξαμε με αυτό το NAS, με συστήματα, με parts που είχαμε στο σπίτι και με 2 12 δίσκους πάνω σε Unraid τρέχει το file server αυτός. Δεν είναι δωρεάν το λειτουργικό, αλλά η άδειά του κοστίζει $49 πάνω στο hardware και στην ουσία τρέχει από ένα USB stick, οπότε και hardware να αλλάξεις, το USB stick έχει την άδεια, οπότε το περνάς σε όποιον υπολογιστή θες μετά και συνεχίζει και δουλεύει. Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι προφανώς να πάρεις τα αρχεία από τους δίσκους, τα οποία είναι διαθέσιμα σε κάθε περίπτωση, δηλαδή δεν είναι κλεισμένα ή μάλλον κατακαιρματισμένα όπως ένα RAID setup, είναι mirrored men, αλλά μπορείς να διαβάσεις τον δίσκο κανονικά σε ένα δεύτερο σύστημα, εάν ποτέ χρειαστεί. Ναι. Μάλιστα. Αυτά και για τη Synology. Να κάνουμε ένα flash νέα, να αναφέρουμε μερικά ακόμα πράγματα που υπάρχουν στο 8bits για κόσμο που θέλει να τα δει, να χαζέψει λιγάκι. Έχουμε σίγουρα να δείξουμε την 5070 την Gaming OC της Gigabyte, την οποία τη δοκιμάσαμε πριν από περίπου ένα μήνα. Είπαμε τις εντυπώσεις μας, την τρέξαμε και σε 1080 και σε QHD και σε 4K. Τρέξαμε και Ray Tracing, έχουμε και βίντεο στο κανάλι. Αναφέρουμε πολλά πράγματα για τα 12 GB της μνήμης που έχει αυτή η καρτούλα.
Αναφέρουμε θερμοκρασίες, κατανάλωση, όλα όμορφα και επίσης τα ευρώ ανά FPS, τα οποία ήταν ένα πολύ σημαντικό metric που θέλαμε να δούμε κατά πόσο η 3070 αξίζει περισσότερο από την 5070. Και μιλάμε για 2 γενιές πίσω. Για 2 γενιές πίσω GPU, ναι, που αν τη βρεις μεταχειρισμένη στα 3 εκατοστάρικα, εντάξει, σίγουρα είπαμε τους περιορισμούς του να παίρνεις μια παλιά GPU, τους αναφέραμε και νωρίτερα με την 5060, απλά να το έχετε στο νου σας όταν παίρνετε μια φρέσκια GPU. Λουκά, για εμένα που έχω μια 2080 Super... Εσύ είσαι σε μια πολύ ωραία φάση, γιατί... είσαι σε μια πολύ δελεαστική κατάσταση. Είσαι, γιατί αν ήσουν σε 3070 θα σου έλεγα μην κάνεις τίποτα. Ναι, εντάξει. Δεν θα δεις και τίποτα. Δεν θα κερδίσεις. Δεν θα κερδίσεις κάτι. Ίσως όμως, βέβαια, πού να πας. Να πας, τώρα σε αναγκάζει κάπως, γιατί εσύ είσαι σε μια 2070. 2080, συγγνώμη. Θυμόμουν την παλιά. 2080 Super. 2080 Super είναι μια GPU, η οποία τώρα άμα θες να πας στην 5060, θα σε πούνε beep. Γιατί είναι όχι μόνο side grade είναι αυτό, κάνεις και ειδικά στο υποσύστημα της μνήμης, ειδικά σε αυτό το κομμάτι, είναι ένα downgrade. Ισχύει. Ναι. Οπότε δύσκολο το πράγμα αυτό. Τώρα τι να σου πω, νομίζω ότι θα πρέπει να περιμένεις ή θα πας στη AMD το στρατόπεδο που είναι και αυτό πολύ δελαστικό. Μη σου πω να πας και σε καμιά Intel. Αυτή η ερώτηση θα μπορεί να καλύπτει πιθανούς ακροατές ή ξέρεις, ή θεατές. Αν έχουν δηλαδή τόσο παλιά συστήματα που... Πολύ πιθανό, πολλοί κόσμος. Ναι. Αν έχουμε στο μυαλό μας όλο αυτό τον εφιάλτη με τις τιμές. Ναι, που είναι και λίγο αυτό, είναι άγνωστο το κομμάτι τιμή για οτιδήποτε πλέον. Ένα ακόμα flash νέο είναι το... Πέρα από την κάρτα δηλαδή θέλω να πω. Είχαμε επίσης και ένα mini review του KC3000 του Kingston. Ένα πολύ καλό drive για PCIe Gen 4 συστήματα. Δεν είναι κάτι τρομερό από επιδόσεις. 7 GB όμως read, 6, κάτι write. Δεν είναι λίγα, αλλά θέλω να σας πω ότι θα μπορούσες και καλύτερα με Gen 5, σε ένα Gen 5 σύστημα. Βέβαια δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να έχεις και ένα drive το οποίο θα είναι δεύτερο για αποθήκη, να διαβάζεις γρήγορα τα games από εκεί, να έχεις έτσι ένα ταχύτατο drive, να το έχεις είτε για boot στο laptop που είναι ό,τι πρέπει ο συγκεκριμένος, γιατί νομίζω τη τελευταία φορά που έκανα το review και αυτό έχει περάσει κάμποσος καιρός, κόστιζε γύρω στα 70 ευρώ περίπου, κάπου εκεί, για το 1 τέρα, που είναι αρκετά ok για τις ταχύτητες που σου προσφέρει. Δηλαδή κάνεις αναβάθμιση στο laptop σου και είναι μια χαρά. Και να κάνουμε και ένα τελευταίο flash news item που έχουμε στο Q. Αυτές οι ελληνικές λέξεις με τρελαίνουν, Χριστό. Be Quiet λοιπόν ετοιμάζει τα πρώτα της keyboard και mouse και σίγουρα θα έχουμε κάποιο από αυτά κοντά μας στους προσεχείς μήνες. Δύο είναι οι σειρές, το Light Mount και το Dark Mount. Πρόκειται για κάποιο φασόν μοντέλο το οποίο έρχεται και βάζει τη στάμπα της Be Quiet με... Ναι, δεν γίνεται αλλιώς. Με τους silent switches, οι οποίοι είναι κάτι μεταξύ... Βασικά είναι μηχανικοί, αλλά είναι κάποια από τα κινέζικα brands δάνεισε το σχέδιό της για τα keyboard της Be Quiet. Και το Dark Mount θα έχει και hot swappable numpad. Και... Καλό, αυτό είναι ωραίο. Όταν το είχα δει ήταν ωραίο αυτό. Ήταν πολύ ωραία ιδέα και μαγνητικό palm rest. Ναι. Και αυτό πολύ ωραίο. Και 8 προγραμματιζόμενα display keys με υποστήριξη εικόνων 140x140 pixel. Και αυτό πολύ καλό για μακροεντολές και πράγματα να φωτίζουν. Θα θυμίζει δηλαδή το Steam Deck, όχι αυτό που φαντάζεσαι όμως, αυτό της Elgato που το έχει στο γραφείο σου και έχει τα τετραγωνάκια, γιατί και αυτό λέγεται Steam Deck και πολλές φορές έκαναν class τα αποτελέσματα στο Google όταν θες να ψάξεις είτε το ένα είτε το άλλο. Αυτά θα έρθουν μέσα στο 25 κάποια στιγμή, θα τα δείξουν και στην Computex, αλλά θα τα ανακοινώσανε στην περασμένη Gamescom, αν θυμάμαι καλά. Και τα keyboard, βασικά ψέματα. Όχι στην Gamescom. Στην CES, έχεις δίκιο. Ναι. Πέρυσι στην Gamescom ανακοινώσανε κάτι cooler και θα είναι και φέτος στην Gamescom η Be Quiet. Περιμένουμε πως έχουμε κάποια εξέλιξη. Ενδεχομένως να είμαστε εκεί. Υπάρχει ένα 50%
για φέτος, Gamescom, γιατί Computex δεν τα καταφέραμε φέτος, αλλά θα έχουμε κάλυψη εκ των έσω στην Computex, οπότε κάτι θα γίνει και εκεί πέρα. Βγήκε το Switch. Ναι. Βγήκε, ναι, πω... είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά ναι, για πες. Με μία λέξη, αυτό που μου άρεσε περισσότερο για το Switch το 2, εμένα προσωπικά, πέρα από ο σχεδιασμός του, είναι ωραίος. Είχαμε κάνει αναφορές, θυμάσαι και σε προηγούμενο επεισόδιο, πότε ήταν που είχε βγάλει ένα βίντεο το οποίο δεν μίλαγε καθόλου, ήταν απλά, ξέρεις, τρέιλερ για την καινούργια κονσόλα. Ναι. Το reveal. Ναι. Το reveal ήταν, σωστά. Το θυμάμαι σαν σήμερα. Αυτό που μου άρεσε πολύ είναι το HDR10 που θα έχει υποστήριξη. Ναι. Και 120 Hz το refresh rate. LCD οθόνη. Όχι OLED. Λες τι έγινε εδώ τώρα. Εντάξει, τώρα ποια παιχνίδια θα το υποστηρίξουν, θα φτάσουν εκεί. Θα δούμε. Εντάξει, σίγουρα αρκετά θα είναι. Σκέψου. Αλλά και μόνο που υπάρχει σε LCD, ναι. Είναι εντυπωσιακό. Σε σχέση με το πρώτο Switch, το οποίο είχε αρχαίο hardware, και αυτό θα έχει αρχαίο hardware, αλλά λιγότερο αρχαίο από το παλιό. Οπότε... Τι hardware είναι αυτό, Λουκά μου? Για πες μας. Κοίτα, είναι ένα custom SoC της Nvidia, το οποίο έχει Cortex πυρήνες. Το σημαντικότερο είναι ότι η Nvidia χρησιμοποίησε ARM αρχιτεκτονική για το CPU κομμάτι και για GPU έχει αφήσει επάνω στο chip μία Ampere GPU. Ampere, σαν να λέμε 30 σειράς κάρτα, family σε επιδόσεις, με 12SM, δηλαδή 1536 CUDA cores. Και ένας τύπος, ένας τρελάκιας θα τον πούμε, ο Geeker One, YouTuber Ασιάτης, ο οποίος έκανε και dye του συγκεκριμένου chip, αλλά όχι μόνο αυτό, έκανε και εξομοίωση των επιδόσεων της κονσόλας τόσο σε docked μορφή, όσο και σε handheld, και λέει ότι οι επιδόσεις θα είναι παρόμοιες με μια GTX 1050 Ti σε docked mode. Τελείως, αυτό ήταν. Αυτό ήταν, ναι. Που σε docked mode να πούμε ότι όταν το βάλεις στο dock δηλαδή, στέλνει το σήμα με HDMI στην τηλεόραση και εκεί μπορεί να δώσει μέχρι και 4K κονσολίτσα αυτή. Το chip κατασκευάζεται στην πιο παλιά λιθογραφία της Samsung 8N, όπως κατασκευαζόντουσαν και οι 1050 τότε, αλλά και κάποιες μετέπειτα GPU. Ήταν μάλιστα και οι πρώτες GPU της Samsung, της Nvidia μάλλον, που κατασκευαζόντουσαν σε εργοστάσια της Samsung. Αυτό, οπότε πρόκειται και πάλι για μια παλιά αρχιτεκτονική, η οποία βρήκε το δρόμο της, μάλλον λόγω κόστους θα πω εγώ, ότι βρήκε το δρόμο της στο Switch το 2 και η Nintendo ξέρει πώς να κάνει optimize τα games της και θα κρατήσει και αρκετά χρόνια όπως είναι. Με το LCD, όταν άκουσα το LCD, κατάλαβα ότι σε ένα χρόνο θα έχουμε refresh. Ναι. Είμαι 100% σίγουρος, θα το δούμε. Μένει να επιβεβαιωθούμε εάν μέχρι το Μάιο του 26 θα έχουμε OLED έκδοση. Ή το καλοκαίρι του 26 τέλος πάντων. Εντάξει, έχει τις αναβαθμίσεις του στα specs, παρόλο που παραμένει λίγο το... Ναι. Ο πυρήνας παραμένει λίγο πιο πίσω, τεχνολογικά όπως είπες. Παρ' όλα αυτά, ναι. Είναι μια κονσόλα την οποία την περιμέναμε. Ήρθε από το πουθενά. Joy-Con 2 με μαγνητική σύνδεση και βελτιωμένους αισθητήρες. Μικρές αναβαθμίσεις σε μια πολύ καλή κονσόλα είναι αυτό που μένει εν τέλει. Με τις τιμές τώρα είναι ένα θέμα και τους δασμούς όπως αναφέραμε. Υπάρχει και αντίστοιχο άρθρο πάλι στο 8bit, το έχεις λινκάρει στην αρχή κιόλας. Ναι, είναι στην αρχή του άρθρου του παρόντος. Πάντως ναι, οι τιμές είναι ένα πράγμα το οποίο δεν το ξέρουμε ούτε εδώ. Η Nintendo σταμάτησε τα pre-orders στην Αμερική, στη SIPA, και νομίζω ότι το έκανε και σε άλλες περιοχές εκεί της Υπήρου. Και λένε ότι 5 Ιουνίου θα κυκλοφορήσει και επίσημα στην αγορά. Κάποια pre-orders στην Ιαπωνία ή δεν θυμάμαι σε ποια περιοχή, νομίζω εκεί όταν ξεκινήσαν να βγαίνουν οι τιμές, ότι θα ακολουθήσει μια πιο έτσι... Θα ακολουθήσει τύπου vetting για το σε ποιον θα δώσουν την κονσόλα και θα ενδεχομένως να δώσουν την κονσόλα μόνο στην αρχή σε ανθρώπους... δεν θυμάμαι πώς λειτουργεί ακριβώς, να σου πω την αλήθεια, αλλά θα υπάρχει vetting τέλος πάντων, θα υπάρχει ένα background check.
όπως Μμμ. γίνεται και με κάποιες κάρτες, όπως ας πούμε η Zotac για παράδειγμα, αν θυμάμαι καλά η Zotac ήταν, που έπρεπε να μπει στο Discord της να ζητήσεις και να επιβεβαιώσεις την αγορά της GPU για να, στην ουσία απέτρεπαν έτσι Μπράβο. bot orders. Και, και άλλη μία νομίζω το έκανε. Μπορεί και άλλη μία να το έκανε, ναι. Είναι ο 3D. Μπορεί. Έμπαινε στον server του στο Discord και από εκεί επιβεβαίωνες ή έκανες την παραγγελία σου. Περιμένουμε και το Pro Controller επίσης, είναι και αυτό ένα... Ναι. Ναι, είναι. Wi-Fi 6, Bluetooth, φαίνεται να έχει σύγχρονα πράγματα επάνω του και καλύτερη μπαταρία. Γενικότερα το θέμα με το... Ωραία τα specs, τα παιχνίδια τώρα της Nintendo τώρα που θα βγαίνουν, είναι λίγο μια μεγάλη συζήτηση γιατί... Βλέπεις και εγώ φοράω κόκκινα στο Nintendo. Ναι. Ακριβώς. Η τιμολόγηση πλέον των παιχνιδιών δυστυχώς θα ανεβαίνει από ό,τι φαίνεται. Ναι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες θα ακολουθήσουν αυτή την νοοτροπία. Οπότε ωραία τα specs, ωραίο και θα πεις ναι ρε φίλε θα πάω να αγοράσω το Switch το 2. Τέλεια specs, μ' αρέσει, θα πάρω να το έχουμε έτσι οικογένεια. Αλλά Οικογένεια, ναι. φίλε, και θα κάνουν και κάποιο και λίγο sharing θα υπάρχει στο λογαριασμό, το επιτρέπει πλέον και η Nintendo, αλλά γενικότερα ναι. Νομίζω αυτά με το Switch. Μπέρστη τελευταίου νέου, λόγω του ότι δεν θα προλάβω εγώ, έχουμε να πούμε για το Grand Theft Auto 6. Ήρθε η στιγμή. Ήρθε η στιγμή, η μεγάλη αυτή στιγμή. Πού δίνουμε τα λεφτά? Σίγουρα... Τι? Πού δίνουμε τα λεφτά? Πού πληρώνουμε. Πού πληρώνουμε, ναι. Συγγνώμη, αλλά δεν θα πληρώσεις ακόμα, γιατί παίρνει αναβολή για τον... Μάιο? νομίζω είπε... 26 Μαΐου έχουν βάλει τελική ημερομηνία. Βέβαια, εγώ προσωπικά στο άρθρο ήθελα να το βάλω με αυτάκια, παρόλο που η εταιρεία δηλώνει ότι ναι, παιδιά, αυτή είναι η τελική ημερομηνία, τότε θα κυκλοφορήσει. Ναι. Εσείς έχετε στο μυαλό σου ότι πιθανότατα θα κυκλοφορήσει 26 Μαΐου. Πιθανότατα, ναι. Στην πραγματικότητα, το εύρος το εύρος, βασικά μέσα στον Μάρτιο νομίζω έλεγε ότι ήταν να κυκλοφορήσει και έδωσε μια παράταση παραπάνω και ο λόγος αυτής της παράτασης μέσα από μια επίσημη ανακοίνωση της Rockstar ήταν ότι θέλει το παιχνίδι να το βελτιώσει και να το φέρει στις προσδοκίες των παιχτών, οπότε αναγκαστικά πήραμε λέει την απόφαση να το καθυστερήσουμε λίγο αναγκάστηκαν αυτοί οι άνθρωποι, πω. Ναι, όμως εκεί που περίμενε ο κόσμος, ξέρεις, ήταν έτοιμος να κάνει αυτό που λες, να πληρώσει, σου λέει μην ανησυχείτε, ναι μεν σας κάναμε αυτή την ανακοίνωση, αλλά πάρτε ένα δεύτερο τρέιλερ του παιχνιδιού και μείναν όλοι με το στόμα ανοιχτό. Μπορείς να βάλεις και το τρέιλερ να παίζει. Το έχω εδώ έτοιμο και παίζει λοιπόν. Λοιπόν, τώρα, δεν πρόκειται για να κάνουμε το disclaimer, δεν πρόκειται για gameplay trailer, εντάξει, δεν το γράφει καν cinematic, απλά βλέπουμε κάποια πλάνα μέσα από το παιχνίδι με διαφορούς χαρακτήρες, λίγο τα περιβάλλοντα της πόλης που θα διαδραματίζεται το game, η οποία λέγεται, δεν θυμάμαι, Λεωνίδα. Ναι. Λεωνάιντα. Η Λεωνάιντα. Πολύ ωραίο όνομα, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο όνομα. Οπότε έχουμε 3 λεπτά τρέιλερ. Σίγουρα πρέπει να αναβαθμίσουμε την GPU, γιατί καθώς φαίνεται το τρέιλερ δεν είναι και τόσο απίθανο να είναι και στην πραγματικότητα έτσι. Πρόσεχε να δεις τώρα, εντάξει, προφανώς είναι κορυφαίο αυτό που βλέπουμε, εντυπωσιακό. Δεν έχει γίνει αναφορά, ξέρεις, αν είναι rendered real time κλπ. Ναι. Ξέρεις τι φαίνεται, κάποια σημεία μοιάζουν να είναι, κάποια άλλα έχουν ένα element που μπορεί να είναι όντως... Ναι. Κοίτα, μέχρι στιγμής εγώ δεν είχα διαβάσει κάτι που να λέει αυτή τη λεπτομέρεια. Πάντως, εντάξει, αυτό που γράφουμε και στο τέλος είναι ότι προφανώς πλέον οι προσδοκίες του κοινού έχουν ανέβει ακόμα παραπάνω, ακόμα περισσότερο, γιατί αφού βγάζεις μια τέτοια ανακοίνωση και το λες ως εταιρεία, το λες από μόνη σου ότι ξέρεις τι, θέλω να το βελτιώσω το παιχνίδι, να το κάνω polish, να βγει σωστά. Να βγει σωστά, να βγει για 100% τέλειο. Ναι. Ρε φίλε, θα έρθει ο άλλος και θα σου πει και πολύ καλά θα κάνει. Πολύ καλά. Τώρα ξαναλέω, αυτό είναι μια συζήτηση για ένα επεισόδιο podcast 2 ώρες και βάλει. Ναι. Αλλά θα έρθει ο άλλος
ο αγοραστής και θα σου πει έδωσα 100 ευρώ για το GTA Να το το. 6. Το Αν έδειξε. δεν είναι έτσι όπως το βλέπω το παιχνίδι στο βίντεο, θα αρχίσουν να σε κράζω. Ναι. Και κατά Και πάσα μετά δεν πιθανότητα θα έχει υπάρχουν λύση. άνθρωποι τέτοιοι. Να. Εννοείται ότι θα υπάρχουν Εννοείται. τέτοιοι άνθρωποι. Εννοείται. Γιατί όντως η Rockstar, αν δεν κάνω λάθος, και μπορείς να με διορθώσεις άμα γνωρίζεις εσύ ή να μας γράψουν στα σχόλια Μμμ. ο κόσμος, αν ήταν η πρώτη εταιρεία που έφερε στο τραπέζι την αύξηση των τιμών να πάει στο 80 και πάνω ή να πάει, ξέρεις, 100 ευρώ να ξεκινήσουν να απολύονται τα παιχνίδια. Νομίζω ότι το έκανε πρώτα η Microsoft. Ήταν η Microsoft ή Έχω με την την εντύπωση ότι έχει ξεκινήσει διαφοροποίησή αυτό της νωρίτερα και η... με ποιο παιχνίδι. Γιατί στο λέω αυτό? Γιατί όταν είχαν βγει τα leaks, οι φήμες και όλα τα σχετικά για το καινούριο το GTA, είχε πέσει η εντύπωση, είχαν δώσει τέλος πάντων την εντύπωση ότι το παιχνίδι θα ξεκινήσει να κοστίζει από 100 ευρώ ή 80. Δεν είμαι σίγουρος, νομίζω Ναι, 100. ναι, κάτι από αυτό. Τώρα, κοίτα, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα Τώρα είμαστε στο 80. για το Σωστά. Xbox, αλλά είμαι σίγουρος ότι έγινε και τώρα μια ανατίμηση από την πλευράς Microsoft. Τώρα, αυτή τη στιγμή Και που η μιλάμε. Microsoft έχει ακολουθήσει. Ναι, Βέβαια, ναι, και ναι, η ναι. Microsoft και η Ubisoft έχει ακολουθήσει. Αυτές οι Αλλά, τρεις εταιρείες είναι ναι, γνωστό. η Rockstar δεν Ubisoft, έχει κάνει Microsoft, όχι. δεν έχει ανοιχτεί να πει ότι θα αυξήσουμε τις τιμές, επίσημα Ναι. τουλάχιστον, αλλά αυτό ακούγεται ότι θα κάνει επειδή βρίσκει ευκαιρία πλέον με το... Ξέρεις κάτι, και είναι και με τους να το δασμούς. ξέρει και ο κόσμος. Έχουν βγει εκατοντάδες αναλύσεις, έχουν πέσει όλοι πάνω Ναι, ναι, ναι. να δουλεύουν πυρετοδός για ξέρεις, να κάνουν τα estimations, Τα estimations. πόσο καλά θα πάει το παιχνίδι, το GTA 6, τι λεφτά θα βγάλει, ότι η παραγωγή του παιχνιδιού αυτού έχει φτάσει τα 2 δις. Ναι, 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 ναι. Ναι. Και αυτό, και αυτό. Ψευτοακούγεται και έχουμε ξεπεράσει το AAA, πάμε στο 4A. Ναι, καλά, καλά. Θα πάμε στο Εντάξει, φεγγάρι τώρα με αυτό. εντάξει, αυτό όταν το άκουσα λέω πάμε να σπάσουμε όλα. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν με το συγκεκριμένο podcast, με το podcast υπαριθμών 21. Πείτε μας κάτω στα σχόλια τι θέλετε να πούμε την επόμενη εβδομάδα ή πείτε μας βασικά τι πιστεύετε για αυτά που είπαμε, γιατί το τι θα πούμε την άλλη εβδομάδα θα το καθορίσει η επικαιρότητα και όχι εσείς. Έτσι δεν είναι? Ήταν λίγο συμπυκνωμένα τα νέα, Καλά, αλλά καλό ήταν. Ήταν πολύ καλό. ποικιλία. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο. Γεια σας.